Τορτελίνια με κρέμα γάλακτος. Υλικά συνταγής: 200 γραμμάρια φρέσκα μανιτάρια, 200 γραμμάρια μπέικον σε φέτες, 250 ml κρέμα γάλακτος, 1 μέτριο κρεμμύδι και 100 γραμμάρια τριμμένο τυρί. Εκτέλεση συνταγής: μαγειρεύουμε τα τορτελίνια σε αλατισμένο νερό που βράζει σύμφωνα με τις οδηγίες της συσκευασίας. Προετοιμάζουμε τα υλικά της σάλτσας κόβοντας τα μανιτάρια σε μικρά κομμάτια, τις φέτες μπέικον σε μέτριου μεγέθους κομμάτια και τέλος ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι. Σε ένα τηγάνι ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο και αφού έχει κάψει καλά προσθέτουμε και τα κρεμμύδια. Τα αφήνουμε στο τηγάνι για ένα περίπου λεπτό και στη συνέχεια ρίχνουμε μέσα και τα μπέικον. Τα τσιγαρίζουμε μέχρι να πάρουν χρώμα και προσθέτουμε και τα μανιτάρια. Ρίχνουμε όσο αλάτι επιθυμούμε και τα αφήνουμε για 2 με 3 λεπτά. Προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος και τα αφήνουμε μέχρι να πάρουν μία βράση ανακατεύοντας κάθε τόσο. Τέλος, αφού έχουμε χαμηλώσει τη φωτιά, προσθέτουμε και το τυρί μας. Μετά από 4 με 5 λεπτά η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Στραγγίζουμε τα τορτελίνια και τα ξεπλένουμε σε κρύο νερό έτσι ώστε να σταματήσει ο βρασμός. Τέλος, προσθέτουμε μια κουταλιά της σούπας βουτύρο και τα ανακατεύουμε. Σερβίρουμε τα τορτελίνια σε βαθύ πιάτο και προσθέτουμε από πάνω όση σάλτσα επιθυμούμε. Καλή σας όρεξη!